Κοπελιά, θέλουμε ένα στρώμα καλό, στιβαρό, να αντέχει τις πιέσεις. Πώς το φαντάζεστε? Με το στρώμα που έχουμε τώρα, στις προσωπικές μας στιγμές, η κοπέλα μου δυσκολεύεται λίγο με τις σούστες. Και θέλω και κάτι να περνάμε καλά και να είμαστε και άνετα παράλληλα. Τι της λες της κοπέλας, παιδάκι μου? Ένα ποιοτικό στρώμα να ευχαριστιέμαι ύπνο θέλω. Εννοείται, είναι το Mykonos Nights που έχει 30% παραπάνω ελαττήρια από το μέσο στρώμα της αγοράς. Είναι πολύ στιβαρό και θα σας βολέψει σίγουρα. Σίγουρα είναι πολύ στιβαρό, γιατί θέλω να βολεύει στα ακροβατικά μας. Καταλαβαίνεις. Ποια ακροβατικά, καλέ? Μην τον ακούτε. Δείξτε μας και άλλα στρώματα όπως σας είπα. Εξίσου καλή επιλογή είναι και το President. Είναι το πιο φυσικό στρώμα της Orion Strom, είναι το VIP μας. Οπότε αν έχετε μεγάλο budget, είναι από τις καλύτερες επιλογές. Και πολύ πιο στιβαρό. Σίγουρα αντέχει, έτσι. Γιατί για μένα το budget δεν είναι πρόβλημα. Έχουμε αρκετό πάθος και δεν θέλω να μου κόβει τη φόρα. Ποια φορά, ρε παλικάρι μου, σταμάτα να διακόψεις την κοπέλα με τέτοια. Σιγά μην αγοράσουμε στρώμα για τα 3,5 λεπτά που κρατάς εσύ. Συνεχίστε παρακαλώ. Τα υπόλοιπα δεν μου παίρνουν χρόνο. Ο ύπνος με νοιάζει να είναι ποιοτικός.